Γεια σας, είμαι η Δέσποινα και αυτό είναι το κανάλι μου, το Biola. Σε αυτό το κανάλι θα δούμε διάφορα θέματα που αφορούν τη βιολογία, θα μάθουμε για το νερό, θα μάθουμε τι συμβαίνει στα κύτταρα μας και κατ' επέκταση σε όλο μας το σώμα. Σήμερα στο πρώτο βίντεο θα ξεκινήσουμε μαθαίνοντας το σωστό πλύσιμο των χεριών. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα που προλαβαίνει, πιστεύω, την εξάπλωση των μικροβίων. Πρέπει να γίνεται σωστά. Καθημερινά αγγίζουμε μικρόβια, ερχόμαστε σε άμεση επαφή μαζί τους, υπάρχουν παντού, σε όλες τις επιφάνειες, στο πόμολο της πόρτας, στο τηλεκοντρόλ, στο κινητό μας, ακόμα και στα μαγιά μας, μέσα στα νύχια μας, ζουν ανάμεσά μας. Τώρα, ο ρόλος του πλυσίματος των χεριών είναι να τα απομακρύνουμε συνεχώς από πάνω μας, έτσι ώστε να μην τους δίνουμε την ευκαιρία να μπαίνουν μέσα μας, μέσω του στόματος, της μύτης, των ματιών, ακόμα και ανοιχτών πληγών. Ωραία, πάμε να δούμε το βίντεο για το σωστό πλύσιμο των χεριών. Έχουμε ήδη βάλει σαπούνι στο ένα χέρι. Τώρα θα ανοίξουμε τη βρύση και για να κάνουμε αφρό τρίβουμε καλά τις δύο παλάμες για να καθαρίσει το εσωτερικό του χεριού. Στη συνέχεια πλένουμε τα δάχτυλα και τα ενδιάμεσα των δάχτυλων για να καθαρίσουν όλες οι επιφανίες. Στη συνέχεια προχωράμε στον αντίχειρα. Ακολούθως προσπαθούμε να καθαρίσουμε τα νύχια και το εσωτερικό τους. Είναι πολύ σημαντικό να σημειώσουμε ότι πρέπει να πλενόμαστε πολύ συχνά μέσα στη μέρα, ιδιαίτερα μετά την τουαλέτα και πριν από το φαγητό. Τώρα πλύνουμε τις ράχες των χεριών και ξεβγάζουμε, ενώ συνεχίζουμε να τα τρίβουμε σχολαστικά. Κλείνουμε τη βρύση και σκουπιζόμαστε με χαρτομάντιλ. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μέχρι το επόμενο, τα λέμε!